Καλημέρα. Είναι Παρασκευή, σήμερα έχω ρεπό και έχω κάνει ήδη 2 κατεβασιές. Είμαι με το Aper, θα το δείξω λίγο καλύτερα. Και ναι, πάμε για βιντεάρα. Λοιπόν, είμαστε στο top station τώρα. Θα δίνω το ποδήλατο. Έχει ακραία αίσθηση. Έχω κάνει 2 κατεβασιές και το έχω ήδη συνηθίσει. Και πάμε. Αυτά τα grips είναι θανατηφόρα. Σας προτείνω να μην τα αγοράσετε ποτέ. Δεν ξέρω τι μάρκα είναι, μάλλον για Renthal φαίνεται. Δεν έχω οδηγήσει ποτέ χειρότερα grips. Και πιστέψτε με, δεν υπερβάλλω. Είναι σαν να κρατάω μπετόβεργες. Δείτε πόσο γρήγορα αλλάζει κατεύθυνση το ποδήλατο. Εδώ έχει ένα λούκι. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, έχω κάνει 4 laps. Έχω ένα θεματάκι βέβαια. Αυτό το δάχτυλο εδώ, νομίζω φαίνεται, έχει πάθει νοσοκομεία Αγρινίου. Και ναι, όπα. Το ποδήλατο είναι απίστευτο, μου αρέσει πάρα πολύ. Έχει τεράστια διαφορά με όλα τα υπόλοιπα ποδήλατα που έχω οδηγήσει. Και δεν ξέρω, δεν μπορώ να το εξηγήσω με λόγια. Πάμε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε jump lane. Εδώ είναι 99 jump lane λέγεται. Είναι ανοιχτά μόνο τα 2 από τα 3 κομμάτια της. Μ' αρέσει full και το Aper πάει πολύ ωραία στα άλματα. Είναι κάτι που δεν περίμενα, γιατί το wheelbase μεγαλώνει, αλλά είναι πολύ καλό και στα άλματα. Λίγο deep. Επίσης μου κατεβαίνει το γύσο και μπαίνει η κάμερα στα μάτια μου και δεν βλέπω τίποτα. Τρανσφεράκι ωραίο. Case.
Λοιπόν, τώρα η φάση συνεχίζει. 99 εδώ και μετά στο Monster Jump Lane είναι τα μεγαλύτερα άλματα εδώ και τα δοκίμασα για πρώτη φορά στο προηγούμενο lap μου. Ήμουνα λίγο μαγκωμένος γιατί δεν έχω ξανακάνει ποτέ κάτι παρόμοιο, αλλά δεν είναι τόσο δύσκολο. Έχω πολλά πράγματα ακόμα να μάθω. Ακόμα και στα jump, δείτε εδώ λευκούβες. Λοιπόν, εκεί είναι η Monster. Πάμε. Ελπίζω να μην τα κάνω kills. Είναι λίγο τσαρούχια. Δεν τους φαίνεται από την κάμερα. Αυτό εδώ ειδικά είναι σαν τείχος. Για δεύτερη φορά καλά πήγε. Εδώ είναι κλειστά λόγω βροχής γιατί είναι πολύ μαλακά. Ξέχασα να κάνω whip. Το πήγα ευθεία. Δεν ξέρω πως οδηγάω τόση ώρα, αλλά δείτε λέω λαιμός που είναι. Πάμε. Ja? Oira! Yeah, you can hurt yourself, huh? The fuck, man. The fuck, man. I'm so sorry. Motherfucker. Oh, that's Anthony's, what the fuck? What the fuck?